Λοιπόν, πάμε. Δεν είναι private server. Μα δεν πειράζει. Ζωπτό, ξέρω να το δυναμώσω. Πώς ακούτε, καλά. Όπου το ποντίκυλο κάνει τα δικά του. Λοιπόν, θα παίξουμε ξανά για μια φορά στη Λιμπρέντ, όπως είπαμε και πριν λίγο, που έχει το upgrade, αλλά χρειαζόμαστε τον Chef Κατακατάμπρα να κάνουμε το rebirth. Πρέπει να πάρω, παιδιά, δεν το έχω ξαναδεί αυτόν τον Brainrot. Θα του πάρω αυτόν τον Extreme Mateo, όπως λέγεται. Μισό λεπτό, συγγνώμη, παιδιά. Δεν ξέρω αν το άστο. Γεια σου, φίλε. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω εδώ πέρα τι λένε, αλλά εμείς πρέπει, όπως και την πρώτη φορά, να πάρουμε τον Chef Κατακατάμπρα. Τον Chef Κατακατάμπρα δεν το βρήκαμε. Λοιπόν, πάμε μαζί του. Αυτό είναι το άτομο Lois. Λόλι λέγεται. Α, Λόλι είναι. Τι λέει? Σε 35 λεπτά έχει Galaxy Spin. Δεν ξέρω αν το βίντεο μας θα κρατήσει τόσο. Μπορεί να μην κρατήσει. Σε 30 λεπτά ξεκινάει. Θα κρατήσει σίγουρα το βίντεο τόσο. Με ξέρετε, παιδιά, όταν γίνει το upgrade θα μείνω 10 λεπτάκια και να το κλείσω. Δεν μπορώ να παίξω πάρα πολύ τέτοιο τώρα εδώ. Οπότε να βρω γρήγορα το Chef Κατακατάμπρα. Μα δεν έχει κανείς το Chef. Χάλια server. Όλοι και ένα φρίκο καμέλο. Gold. Δεν είναι καλός. Βγάζει μόνο 2.000 ένα second. Όπα, τι έγινε? Δεν ξέρω. Εγώ δεν θέλω να πατήσω. Θα πάμε live. Θα πούμε σε άλλο server, παιδιά. Δεν μας έκανε αυτό. Δεν έχει κανείς τον μαγικό Chef Κατακατάμπρα. Και το δέρμα μου πρέπει να το αλλάξω έτσι όπως το βλέπω τώρα. Ούτε δεν βλέπω κανείς να τον έχει. Έχει εδώ πέρα Undead. Θα πάμε να το πάρουμε μόλις κλειδώσουμε το base μας. Να, δεν βλέπω κανένα στη γραμμή. Πρέπει να κάνω triple το base με κάποια στιγμή απλά. Επειδή είμαι τώρα νουμπάς παίχτης. Δεν κάνω συνέχεια βίντεο. Και όπως είπα και πριν, έχω ένα μήνα να κάνω. Έχω ακούσει ότι έχει βγει και ένα OG Brainrot. Αλήθεια είναι. Αλήθεια είναι. Πώς λεγόταν? Strawberry Elephant. Νομίζω ναι. Πού να... Λοιπόν, ο μαγικός Chef Κατακατάμπρα. Θα προσπαθήσω να τον κλέψω. Αλλά έχει κανείς το μαγικό Chef Κατακατάμπρα? Δεν βλέπω κανέναν άλλο, μόνο εκείνος έχει. Δεν έχει κανένας ο Chef Κατακατάμπρα. Είναι rebirth level 3. Το base δεν κλειδώνει πολύ. Για να δούμε λίγο το δικό μας. Ούτε το δικό μας κλειδώνει πολύ. Να πάρει, θα κλέψω Chef Κατακατάμπρα
και να τρέξω σαν σύμφωνας. Για... Οπα. Ο άλλος βλέπω θέλει να πάει πάνω. Όχι! Με κλείδωσε μέσα στο base του. Τι βλακίες κάνω. Respawn. Το base μου ανοίγει. Oh my god. Αυτό πρώτη φορά το βλέπω. Καινούριο θα είναι. Ο Σάμι κάνει τα καλύτερα. Να ξέρετε παιδιά, θέλω να μου πείτε στα σχόλια ποιος είναι ο αγαπημένος, ο Σάμι ή Τζάνλερ. Εγώ πάντως, να πω την αλήθεια, προτιμώ τον Σάμι, είναι ο καλύτερος. Hi. Μισό λεπτό παιδιά. Δεν ξέρω, δεν τον κάνω friend. Πού είναι ο τέτοιος, πώς λεγόταν. Πού είναι επιτέλους. Όχι, με βάρεσαν. Πρέπει να δω τώρα το πες μου πότε ανοίγει και του άλλου. Όχι, δεν το είδα. Τι έγινε. Πώς θα το βλέπω αυτό που μου το κάνανε. Εσείς παιδιά μπορείτε να μου πείτε σχόλια αν το έχετε ξαναδεί αυτό το πράγμα που μου κάνανε μόλις τώρα. Εγώ πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Τι φύγα Μέξικο, νομίζω αυτό λέει. Συγγνώμη παιδιά, δεν ξέρω καλά αγγλικά. Μαθαίνω ακόμα. Μα δεν έχει. Τι φύγα Μέξικο μου έλεγε πριν. Τι γράφουνε στο chat. Φαινόμπαλα να πάρω. Φαινόμπαλα πήρα. Θα πάρω κι άλλες να τους βράξω. Θα τους βράξω, τι βλακές λέω. Πάρτα. Α, τους παγώνω με τις φαινόμπαλες. Πάρτα, πάρτα. Α, τον πέταξε έξω από τον πάγο. Θα με κυνηγήσει τώρα, είμαι σίγουρος. Και επειδή θέλω να σας ρωτήσω, άμα βλέπετε πολύ το κανάλι μου, θέλετε να κάνω ένα... πώς λέγεται? Πώς λέγεται τώρα, θυμάμαι τη λέξη. Πώς πάνω αυτό που γίνεται εκείνο το δευτερόλεπτο. Συγγνώμη παιδιά που φεύγω, αλλά πρέπει γρήγορα να πάω. Το base μου άνοιξε και το δικό του κλείδωσε. Έχει κακοφάνει το πελεπάντο, δεν το θέλουμε όμως. Λοιπόν, ξοδέψαμε λίγα λεφτά να πάρουμε το speed. Έλα τώρα. Μα δεν γίνει. Έλα, είσαι τόσο καλός. Γιατί δεν έχεις ένα μαγικό σεφ κατά κατάμπρα. Θα κλέψουμε κοκοφάντο. Πώς το κάνω αυτό? Να το έκανα κι εγώ. Μετά, δεν κατάφερα να ανεβώ. Πώς το έκανα εγώ πριν? Όχι, με κυνηγάνε 3 άτομα. 3 άτομα κυριολεκτικά. Όχι, παρόλο μου κάνει μέλισσα. Με βάρεσε, έχασα το κοκοφάντο που έπαιρνα.
Λέρι με τάκο. Γιατί θα πάρω λίγα λεφτά και θα βγω το σερβερ. Και εδώ πέρα με κυνηγάνε. Πρέπει να πάρω όμως ένα σεφ κατά κατάμπρα. Αυτό το base παρόλο που είναι πάρα πολύ καλό, όλοι είναι έξω από εκεί πέρα συνέχεια. Ένα τάκο! Πάω να το πάρω, πόσα λεφτά κάνει? Ένα κλείδωσε base. Μπράβο. Το τάκο το πήρανε. Όχι, να το. Πόσα κάνει? Αχ, δεν μπορώ να δω. Όχι, πρέπει να το πάρω τώρα. Τάκο είναι δικό μου. Δεν μπορώ, δεν έχω λεφτά. Το πήρε ο άλλος ο Τζάλερ. Πείτε μου λίγο, πώς γράφετε? Wow, τώρα δεν πάνω. Πώς γράφετε Τζάλερ? Εγώ έτσι πάνω στο λέω. Και νομίζω έτσι γράφω. Αυτός με το σεφ κατά κατάμπρα βγήκε νομίζω. Λοιπόν, νέο άτομο με όπι πράγματα. Τι είναι αυτό εδώ, το τέλειο brain rot? Και αυτό είναι τέλειο. Θα του κλέψω τον extend τραλαλέρο. Μπήκαμε. Όχι! Μόλις πήγα να του κλέψω πάλι σε live. Μόλις πήγα να το πάρω πάλι σε live. Όχι! Τόσο κοντά μου να κλέψω τόσο καλό brain rot. Secret. Να κοιτάξτε εδώ. Δεν έχω βρει κανένα Α, έχω τη λαβάκα. Αλλά κανένα άλλο secret δεν έχω. Έχω βρει ελάχιστα. Και το event πόσο ξεκινάει είπαμε? 15-20 λεπτά. Πόσο? Τέλος πάντων, μέχρι να ξεκινήσει το upgrade να γίνεται. Ανοίγει το base. Αν δεν καταφέρω να το πάρω αυτό πέρα, ο Sam είναι ο αγαπημένος μου. Να το κλέψω το Spider. Πώς λέγεται? Los Spiderinis. Los Spiderinis, Los Sam λέγεται. Δεν ξέρω ολοκληρωμένο πώς λέγεται. Νόμιζα ήταν κοκοφάντο ελεφάντο από μακριά. Και είπα έχω κοκοφάντο ελεφάντο στο base μου. Τέλειο. Όχι, με βάλσε. Γιατί πατάω συνέχεια το ίδιο κουμπί? Πατάμε live. Ο σερβερ δεν έχει τίποτα άλλο μέσα. Λοιπόν, θα μπούμε και ελπίζω να έχει κάτι. Όπα ρε. Όχι, σερβερ πολλά άτομα έχει. Νόμιζα έχει ελάχιστα. Και είπα επιτέλους, κάνεις ένα private server. Μόνο που δεν είναι δικός μου και δεν μπορούν να με πετάξουνε. Oh my god! Τον τραλέρο τραλά τον extreme. Και δω το base μου τώρα. Δεν μπορώ, να το κλείδωσα. Μου κλέψω τον extreme τραλαλέρο. Σε 3, 2. Μπαίνω. Τον κλέβω. Βγαίνω κυριούλης. Τον κατάφερα. Τον τραλαλέρο τραλαλά τον extreme. Τον extreme εγώ θα τον έχω. Με άκουσες? Όχι, εγώ θα τον έχω. Λοιπόν, θα τον σβήσω τον τραλέρο. Τον έσβησα. Για να μάθεις. Τώρα είμαι στο base μου. Έγινε όρατος. Δεν το χρειαζόμουν τον extreme τραλαλέρο. Ωραίο base είχε αυτός εδώ πέρα.
Να το κλέψουμε κάτι και θα το σβήσουμε. Για το τρόλ. Τι έχει αυτό? 2 million. Θα το... Α, δεν μπορώ να το πάρω. Α, είναι νουμπάς. Θα το πάρω για τρόλ. Χαχαχαχα. Το παίρνω για τρόλ. Να σας τρολάρω όλους. Είμαι ο πιο τρολάρας. Μόνο εγώ τους τρολάρω αυτούς εδώ τους νουμπάδες τρολάριδες. Αου. Μα θα γίνει ποτέ το upgrade? Πρέπει να πάρω brain rods. Πρέπει να πάρω τα καλύτερα brain rods, παιδιά. Α. Ναι. Δεν μπορώ να πάρω πολύ το upgrade. Τώρα ξεκινάει νομίζω. Πάω να πάρω τα καλύτερα πράγματα γρήγορα. Έχω για να γίνομαι όρατος. Μόνο γι' αυτό πάρω το upgrade, δεν μπορώ. Όχι. Και δεν μπορώ να σταματήσω το βίντεο να πάρω έναν και να ξαναεπιστρέψω. Κάντι lucky block. Δεν έχω λεφτά. Είμαι άφραγκος, παιδιά. Πάω γρήγορα στο base μου, πως καταφέρω να τον πάρω. Τι έβγαλε? Όχι, πρέπει να δω. Χαχαχα. Αυτό είναι Mythic Brain Rot. Έλυσε τόσα εκατομμύρια, πάλευε αυτό ίδρος και έβγαλε Mythic. Συγγνώμη, παιδιά. Μόνο Candy βγάζει εδώ. Όχι, δεν παραπονιάμαι, είναι πάρα πολύ καλά τα Candy. Μα κάνω αυτό το σεφ κατά κατάβρα και να μου έλειπε ο Γκλόρμπο. Νάτος ο Γκλόρμπο, τον έπαιρνε τώρα. Σε 20 λεπτά. Γιατί αργεί τόσο πολύ το upgrade? Λοιπόν, θα προσπαθήσω. Oh my god. 825 ένα second. 650 ένα second. Αυτό το έχω στο μεγάλο μου account, τώρα στο YouTube μου. Είναι πάρα πολύ ωραία. Σίγουρα μπορώ να τα πάρω. Θα προσπαθήσω δηλαδή, αλλά δεν είμαι καθόλου σίγουρος. Τραλάει. Όχι, δίπλα μου ήτανε. Το base μου εδώ πέρα ήτανε. Μπορούσα να τον είχα πάει να τον κλέψω. Έκλειψα τον τραλαλέρο τραλαλά. Ω ναι, μια μπαλερίνα καπουτσίνα. Έτσι απλά να την έχουμε. Τους κοροϊδεύω, παιδιά. Το παιχνίδι είναι πάρα πολύ αστείο όταν γίνεται αυτό το πράγμα. Ράινο το στερίνο με 21 second, δεν το χρειάζομαι. Χτύπησα σαν μου και νόμιζα ότι έγινε κάτι. Λοιπόν, παίρνω όσο πρέπει να φτάσω πολλά λεφτά. Και τώρα να αναρωτιέμαι, γιατί τους έχω ακόμα αυτούς εδώ πέρα. Μόνο τώρα εδώ δεν το χρειάζομαι το καπουτσίνο αζαζίνο. Ούτε τον άλλον, ούτε το κοκοφάντο ελεφάντο, αλλά ούτε και το αβοκάτο γκούφο. Και τώρα αυτό εδώ πέρα ο νουμπάς τι νομίζω θα κάνει? Μπήκα στο Blaze πήγα να πω. Δεν ξέρω τι πήγα να πω Blaze. Του άλλου νου. Και νόμιζα ότι θα το καταφέρει να το κλέψει. Λοιπόν, έχουμε φτάσει 200 million. Και δεν μπορώ να κάνω δικό μου private server. Μα δεν βγάζει και κάτι καλό. Πρέπει σε λίγο καιρό, παιδιά,
θα προσπαθήσω να πάρω κι άλλα Robux. Σε κάπου 3 μήνες, παιδιά, θα μπορώ να έχω private server. Σχεδόν. Ή και παραπάνω μήνες. Ποτέ δεν ξέρετε, αλλά να ξέρετε, κάποια στιγμή θα έχω δικό μου private server. Και πείτε μου λίγο, το private server είναι για πάντα ή κάποια στιγμή τελειώνει, έχει χρόνο? Έχει μόνο mythic brain για να γίνει ένα OP. Και τώρα τι θέλει, δεν είδα. Τι λέει αυτό? Λέει Los Tactoritos. Tactorito Bincianta. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, ούτε εκείνο, αλλά θέλει μόνο 2. Είναι τα υπόλοιπα όλα 4. Και αυτό που θέλει mythic είναι OP. Oh my god. Η παλαιρίνα πόσα βγάζει? Είναι legendary, νόμιζα πως ήταν η άλλη σκελετωμένη και λέω αποκλείεται. Με τάκο κιόλας. Νόμιζα πως θα ήταν OP. Θα βγει κανένα καλό brainrot. Λοιπόν, παιδιά, μέχρι να βγει κάποιο καλό brainrot, εδώ είμαστε εδώ, μας βγει χρόνος. Κάντε like και subscribe. Κάντε like και subscribe τώρα που βλέπετε το βίντεο. Και φυσικά μόνο αν σας αρέσει το κανάλι μου. Όχι και φυσικά έτσι απλά να το κάνετε επειδή θέλετε. Και φυσικά άμα το θέλετε το κάνετε, αλλά καταλάβατε τι εννοώ. Μας κλείσει το Basin Bass. Οκ. Ένας μου δίνει, δεν μπορώ να το πω, αγενής. Ένα second. Ούτε να πηδάω δεν χρειάζεται, τον έκλειψα. Νομίζω είναι το καλύτερο μου brainrot αυτό. Όχι το καλύτερο μου και από τα υπόλοιπα που έχω τώρα, καταλάβατε. Έπληξα πάνω όρθο να πάω μόνο έναν diamond παταπί μου. Όπου τον έβρισα πριν. Το ξέχασα. Αλλά έχουμε τίποτα άλλο. Λάσις. Όχι, λάσις. Ήταν άλλο. Αυτός έχει ακόμα ανοιχτό base. Αν είχε κανένα τώρα και αλλιώ secret, θα τα κλέβαμε όλοι. Λοιπόν, θα πω ξανά από το server. Συγγνώμη παιδιά που το κάνω συνέχεια. Πρέπει να βρω ένα server που δεν έχει καθόλου κόσμο. Λοιπόν, αφού τώρα βγήκαμε που βγήκαμε, για να κάνουμε λίγο το avatar μας. Να του βάλω. Oh my god! Με 55. Όχι, δεν θα το βάλουμε. Και αυτό με 50. Έχει τα καλύτερα πράγματα, αλλά έχουμε μόνο 60 Robux. Λοιπόν, μα ξέρετε που είναι τα χρώματα? Δεν τα βρίσκω πουθενά. Αυτό είναι έτοιμα σκηνάκια. Πλάκα τώρα που το σκέφτομαι. Μπορείς να κάνεις και dragging καμέλο. Και pot hotspot. Τέλειο. Σκλητέια. Ο Τόμ είναι αυτός. Rainbow pot hotspot. Και αυτά είναι και καλό ότι περνάς. Γιατί είμαι έτσι? Όχι, δεν το θέλω. Λοιπόν, ναι, το χρώμα μου δεν ξέρω που αλλάζει. Ναι, δεν ξέρω παιδιά το χρώμα μου που αλλάζει. Αν μπορείτε γράψτε μου. Και επίσης, θα θέλετε εσείς κανένα βίντεο
με Minecraft. Θα ήταν ωραίο, εγώ πιστεύω, βίντεο με Minecraft. Αλλά δεν βλέπω να γράφετε και πολλή σχόλια κάτω. Α, ναι, τώρα παιδιά που το θυμήθηκα. Πώς λέγεται. Τώρα παιδιά που το θυμήθηκα, μου έχει στείλει ένας συνδρομητής να τον κάνω subscribe. Να τον κάνω friend μου, επειδή μου έχει κάνει subscribe. Και θα το δείτε τώρα μπροστά στα μάτια σας ότι θα τον κάνουμε friend. Να είμαστε. Να, γιατί έχει όνομα, μου έχουν στείλει πολύ για friends. Κάνε subscribe και μπορεί να είσαι ένας από αυτούς εδώ. Αλλά και σε λίγο καιρό θα έχει παραπάνω. Τον subscriber τον κάνουμε friend μας. Και τώρα βλέπω να παίζει. Θυμούμαι που τον έκανα ήταν online. Μαύρη μαγεία κάνει. Πώς το έκανε καν αυτό. Τέλος πάντων, να το βοηθήσουμε μήπως να κάνει καλύτερο base και τέτοια. Ή άλλη φορά. Τι θέλετε εσείς. Πείτε. Δεν... τέτοιο. Δεν περιμένω. Περιμένω όσο θέλετε. Αλλά καταλάβατε, σε λίγο θα γίνει και το upgrade. Θα το βοηθήσω άλλη φορά το άτομο. Τώρα, μέχρι τότε θα πάω απ' έξω μόνος μου. Σε 15 λεπτά είναι το upgrade. Υπάρχει πουθενός σε... Παιδιά, είμαι κολόφαρδος. Μόλις μπήκα στο παιχνίδι, ο δίπλα μου έχει το μαγικό σεφ κατά κατάμπρα. Έχει και ένα καλό, πολύ καλό τραλέο τραλαλά. Αν εμείς το σεφ κατά κατάμπρα που δεν μπορούμε να το βρούμε πουθενά θα το πάρουμε. Τον είχα βρει σε Diamond, αν θυμάσαι, πριν λίγο. Αλλά δεν μπόρεσα να το κλέψω. Μόλις πήγα να τον κλέψω, βγήκα το παιχνίδι. Λοιπόν, θα πάρω τέτοιο. Α, τώρα θα δω, παιδιά. Έχω καλύτερο slab. Λοιπόν, θα το βάλω εδώ πάνω, δεν το θέλουμε. Όπα, τι. Δεν πειράζει, θα τα κρατήσουμε έτσι αναγκαστικά. Πότε το κλείδωσε το base του. Συγγνώμη παιδιά, δεν πρόλαβα. Σε λίγο θα το κλέψω. Τι είναι αυτό. Ορκαλέρο, ορκαλά είναι αυτό. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Δεν το έχω ακουστά καν. Και 6 δευτερόλεπτα. Το base του φαίνεται πάρα πολύ καλό. Και θα θέλατε να κάνω ένα diamond base. Είναι πολύ δύσκολο, έχω ακούσει. Θα κάνω τώρα respawn για να μην χάσουμε τον θηλυκό σεφ κατά κατάμπρα. Ω! Έχει ντουλ. Μόλις τον έκλειψε. Το basement τώρα δεν είναι ανοιχτό. Νικόταν είναι σε 15 δευτερόλεπτα. Νομίζω ανησυχεί ότι πας πιο πολύ. Για άρα παρά αυτό. Χαχαχα, τον είδατε. Κλειδώθηκε εκεί μέσα. Μισό λεπτό, παιδιά.
Αν δεν θέλει εγώ το δεκτό, απλά θα το κλέψω. Watcha! Όχι. Γιατί είπα watcha? Δεν έχω άλλο traps. Μου τελειώνω. Ετοιμάζουμε το command. Όχι το command. Έφυγε από το παιχνίδι. Ντουλ, τι είναι πάλι αυτό? Υπάρχει κανένα καλό brainrot? Τουλάχιστον να βγει τέτοιο. Το σεφ. Το σεφ χρειαζόμαστε. Έχει αυτό σεφ? Όχι, δεν θα είχε. Όχι, τον ντουλ νόμιζα πως ήταν ένα τέτοιος ρε. Εγώ πάω να το κλέψω τον ντουλ να μπορέσω. Θα πάρω αυτό, θα πάρω και αυτό. Και υπόλοιπα θα τα αφήσω. Έχει αυτό πέρα κάποιον τουλάχιστον σεφ. Φύγε από εδώ. Πάρτα. Δεν ξέρω αν το πέτυχε. Χαχαχα, το κλέψα την παλαιόρινα καπουτσίνα. Λέω θα μου την κλέψει πίσω. Ναι, θα μου την κλέψεις, θα μου την κλέψεις. Εγώ περιμένω να μου την κλέψει εκεί πέρα. Λασίς. Δεν έχει κανένα brainrot. Το ίδιο brainrot. Τρελαίνουμε όταν το κοιτάω επειδή είναι άσπρο. Το άλλο που ήταν πριν με τον σεφ. Λοιπόν, θα τον κλέψω, θα το βάλω παγίδες, θα το πετάξω αυτήν την βλακιούλα τραπέζι, έτσι. Καπλάουι, πακ. Θα του βάλω μέλισσα, θα τον κάνω μπαν, θα του βάλω τέτοιο, θα του βάλω κι άλλο τρόπο. Θα τον κλέψω, τον σεφ και θα φύγω. Θα πάω στην Βόρεια Αμερική. Μισό μου είναι κάποιος αόρτος εδώ. Τσακ, τον κλείδωσα. Τι τον κλείδωσα, αφού δεν υπάρχει κανένα άρμα σίγουρα. Σίγουροι είμαστε. Ναι. Όχι, με βάρεσε. Όχι, το πετάω το τραπέζι. Μα γιατί το τραπέζι κόλλησε εδώ? Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα που έγινε μόλις. Το
Το τραπέζι κόλλησε εκεί πέρα. Να, κοιτάξτε, αυτό το πράγμα έκανε. Το πυροβολάω και έπεσε εδώ. Τι να κάνω εγώ, να πετάξω? Να, κοιτάξτε, το πετάω. Πρέπει νομίζω να πηδήξω και να το κάνω. Θα πιάσει καλύτερα μήπως? Ουα! Όχι. Γίνεται απλά να πετάξω. Oh my god! Oh my god! Ναι, μπράβο που μπήκε στο base μου. Λοιπόν, πρέπει να κάνω το rebirth γρήγορα. Κάτσε, τι στο καλό. Λέει σε 2 λεπτά. Αλλά σε 2 λεπτά έχουμε Galaxy της Spin. Πάρε τίποτα κολλάκι. Ω, βγήκε το τέτοιο. Τι είναι αυτό? Δεν θυμάμαι τη λέξη. Λοιπόν, σε 1 λεπτό, παιδιά. Λέτε να πάρω κάποιο brain rot. Θα βγει και η βάση του Σάμι. Το ξέρω αυτό, το έχω δει. Αλήθεια λέω. Λοιπόν, αυτό κάνω, κοιτάξτε. Θα πάρω τον Glorb αφού το τρίλο. Θα τον βάλω πάνω, θα κλειδώσω το base μου. Θα βάλω και ένα άλλο Glorb στον τρίλο πάνω. Και όλους τους υπόλοιπους θα τους πετάξω. Δεν τους χρειάζομαι τους υπόλοιπους. Έλα στον Glorb τώρα. Ωραία, τον άφησα. Τώρα πάω να πουλήσω όλους τους υπόλοιπους. Τι να τους κάνουμε? Αρχίζει! Είναι όλα μια χαρά στο base μου. Όλα τέλεια, έχω τα όπλα μου. Είμαι έτοιμο. Σάμι, έκανε τον Νουμπίνι Ψανί να πάρει το τέτοιο. Και τάκο. Τι είναι αυτός ο Νουμπίνιδες, ρε? Oh my god! Είχε τα καλύτερα, κυριολεκτικά τα καλύτερα brain είχε. Δεν είχε όλο το παιδιά πράγμα. Δεν το κλέψω, παιδιά, αυτόν. Πώς με βάρεσε, παιδιά. Ο σεφ! Ο σεφ έρχεται. Εγώ θα πάρω το μαγικό σεφ. Τα κόκαλα. Ξέρετε ποια κόκαλα λέω. Καλιάρι να γίνει. Κάτσε. Καινούριο είναι αυτό, δεν το έχω ξαναδεί. Καλά, έλα σεφ. Ναι, θα κάνω το birth, αλλά τώρα δεν έχω τίποτα. Κάτσε, τι θέλω? Οραγκουτίνι και φρίγκο. Τώρα πάμε να βγει κανένα OP brain, κανένα secret, κανένα god. Δεν μπορώ να τα πάρω, αυτό είναι το κακό τώρα. Τι έγινε εδώ? Oh my god, Strawberry Elephant πάει να βγει. Θα τους βαρά όλους για να μην το πάρει κανένας. Όχι, όχι, το πήρανε. Τσα, τσα.
Όχι. Θα πάω να το πάρω. Πού είναι? Μπερδεύτηκα και δεν ξέρω πού είναι ο άλλος. Νάτος. Κανείς δεν θα τον πάρει. Όποιος πάει να περάσει θα φάει το ξόδος αρχούδας από μένα. Τώρα μπορούσα να τον πάρω αν είχα τα λεφτά μου. Καλά χειρισπίνη είχαμε, τι το πήρα. Ναι, πήρα τον φρίγκο. Όχι τον φρίγκο, λάθος μου. Τον Τζιραφά Σελιέστιε. Μόνο με το τάκο παίρνει εκατομμύρια. Όχι τάκο, πώς λέγεται? Όπως λέγεται. Εμείς τώρα πάμε να πάρουμε όμως να γινόμαστε αόρατοι. Θα μας χρησιμεύσει σίγουρα. Να είμαστε αόρατοι, δεν μας βλέπει κανένας. Αν νόμιζα πως έχει κάνει ένα άλλο event. Μόλις τέλειωσε ξανά έγινε. Ouch, πώς με κατάλαβε. Τώρα θα πάθεις, θα τις φας. Θα σου κάνω και τραπεζάκι και τραπεζίκι. Θα σε βαρέσω κιόλας. Πάρτα. Εσύ φταίς. Τσακ. Τσακ. Όχι, όχι, όχι. Θα τον κάνω μάλισσα πάλι. Για να μάθεις νουμπά. Ouch. Δεν ήταν γενικό αυτό. Πάρτα. Για να μάθεις. Πάρτα κι εσύ. Τώρα όμως δεν έχουμε πουθενά. Ήταν ανοιχτό το base με έναν Τζιραφά Σελιέστιε. Μακάρι να έβγαινε ένα καλό brain rot. Τι, μόλις το είπα. Τάκο! Τάκο, τάκο, τάκο! Τάκο, τάκο, τάκο! Ξέρετε... Και τη μίλα... Δεν μπορώ να το πάρω, όχι παιδιά. Δεν θέλω να τα χάσω, είναι πάρα πολύ καλά. Νόμιζα πως είναι το base του Σάμι αυτό εδώ. Είσαι γρήγορος και όταν έχεις... Ναι, είσαι γρήγορος και όταν είσαι αόρατος. Καλό. Μα δεν υπάρχει το base του Σάμι. Αν νόμιζα πως μπορούσε να ανεβήσει εκεί πάνω. Βάζω μπισκότα. Αυτό δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό. Βάζω τα μπισκοτάκια μου. Τι να το κάνω δηλαδή. Γίνω αλυτόκλητο να το μπέρεις ακριβώς. Να μην κόμπω να το πω να το έπαιρνα τουλάχιστον.
ή να έβγαινε το base του Σάμι. Καλύτερα το base του Σάμι που μπορώ να πάρω κάτι. Όπα, πινιάτα. Τη βαράω. Δεν κάνει κάτι, απλά υπάρχει για να σκεδάζεις. Ή αυτό, ή η πινιάτα έβγαλε ένα σούπερο που πήραν και δεν μπορώ να το πάρω. Τέλεια πινιάτα. Τουλάχιστον βγάλει το base του Σάμι. Θα το χρειαστούμε. Μόλις έκανα respawn η βάση μου άνοιξε. Όπα, τι στο καλό. Αν δεν πυρώνει. Μισό. Όπα. Να ξέρετε παιδιά, μένω για λίγο αυτό εδώ πέρα. Oh my god. Τον παγώνει αυτό. Θα μένω παιδιά για άλλα 5-6 λεπτά και θα το κλείσω αναγκαστικά. Δεν μπορώ. Μισό που βγαίνουν κάποια. Ο Σάμι. Wow. Παιδιά, ακόμα 4 λεπτά και το κλείνω απλά. Όπα, γιατί... Κάτσε, το φίλο μας είναι τώρα τι έχει. Λας με δυο καρκαρκυρκούρ το κάνεις μόνο. Αυτό με ματέω και με την βαλερίνα που είχα πριν. Τι έχει αυτός. Λοιπόν, παιδιά, επειδή δεν βλέπω τώρα κάπου το base του Σάμι, θα το βίντεο θα το κλείσουμε κάπου εδώ πέρα. Ήταν ωραία. Την επόμενη φορά θα ξαναπούμε και θα προσπαθήσω, παιδιά, να μπω σε event. Σε event, τι εννοώ τώρα. Σε event εννοώ εδώ πέρα. Καταλάβατε αυτό. Σαν αυτό είναι ένα event. Και άμα βλέπουν πολύ το κανάλι μου, αν θέλετε, έλα τώρα. Τι έπαθα. Να κάνω live. Τώρα θυμήθηκα. Αν θέλετε. Το θέλετε πολύ. Και βλέπετε εδώ πέρα, παιδιά, τι γράφω. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο μας. Ωραία. Και κάπου εδώ, παιδιά, βλέπετε να τελειώσει το βίντεο. Και την επόμενη φορά θα παίξουμε κάτι horror. Για να σου το πω πιο απλά, αυτό που θα παίξουμε, πού είναι, αυτά το έχω παίξει για το μεγάλο μου account. Αυτό ξέρετε θα είναι κάπως τρομακτικό, οπότε ελπίζω να μην τρομάξετε. Και αντίο, παιδιά.